Λοιπόν, κάναμε unboxing το CF Moto, το 1000 MTX, στην αντιπροσωπεία της CF Moto και επειδή έχει ωραία μέρα, ήρθαμε εδώ στο Αλκαζάρ, στο πάρκο, για να δούμε αναλυτικά λίγο τη μηχανή. Θα κάνουμε μια κουβέντα όχι για νούμερα και specs, θα μιλήσουμε πιο πολύ στην ουσία της μηχανής. Για ποιον αναβάτη είναι το χιλιάρι, έχω φέρει και το δικό μου το 800 για να τα δούμε αναλυτικά, να τα βάλουμε δίπλα-δίπλα και να δούμε γιατί να πάω από το 800 στο 1000, επειδή έχω και προσωπικό ενδιαφέρον αυτό, αλλά γενικότερα να δούμε λίγο τις διαφορές. Πάμε να το δούμε. Μαζί μου σήμερα είναι ο Δημήτρης ο Κατηγιάννης, αντιπρόσωπος της CF Moto στη Λάρισα και πολύ δυνατός μηχανικός της CF Moto. Για να τον κοντράρω λίγο να μου απαντήσει, θα τον στριμώξω και θα τα μάθουμε όλα. Δημήτρη, καλώς ήρθες στο κανάλι για δεύτερη φορά και θέλω να μιλήσουμε για το CF Moto 1000 MTX. Καλώς ήρθες βρήκα Γιάννη, βεβαίως θα χαρώ πάρα πολύ να απαντήσω ό,τι ερωτήσεις. Ετοιμάσου για στενό μαρκάρισμα. Αμάν. Έχω στα σχόλια πάρα πολλές ερωτήσεις. Τέλεια. Και θέλω να τις βάλω να μας απαντήσεις για να λυθούν όλες οι απορίες για τη μηχανή και να δούμε, γιατί και εγώ σκέφτομαι σοβαρά, όπως έχω πει, να πάω από το 800 στο 1000. Οπότε θα τα δούμε ένα-ένα αναλυτικά. Βεβαίως. Εγώ, έχοντας ζήσει με το 800 MTX, θέλω να δω αν το 1000 MTX είναι απλά ένα μεγαλύτερο 800 ή αν είναι κάτι άλλο, γιατί μπαίνει σε μια κατηγορία που έχει μεγάλο ανταγωνισμό και θέλω να τα δούμε λίγο αναλυτικά. Δημήτρη, επειδή ο κόσμος ρωτάει, έχει μεγάλο ενδιαφέρον για το 1000 του MTX, πες μας λίγο τι είναι το 1000 MTX. Το 1000 το MTX είναι επί της ουσίας η αναβάθμιση του MTX το 800 στην πολύ καλύτερη του μορφή, και εδώ το ίδιο το εργοστάσιο και οι άνθρωποι του εργοστασίου έδωσαν το 110% των αποδόσεων που θα μπορούσαν να είχαν κάνει. Άκουσαν αρκετά το κοινό και τους πελάτες και έτσι δεν πάτησαν επάνω σε άλλη κατηγορία, αλλά πάνω στην ίδια κατηγορία να προσφέρουν ό,τι καλύτερο μπορούν σε μια πολύ προσιτή τιμή. Άρα Δημήτρη, για να το πούμε καθαρά στον κόσμο, το 1000 MTX δεν είναι ένα 800 λίγο πιο γρήγορο με κάποια άλογα παραπάνω, έχει ουσιαστικές διαφορές. Μίλησέ μας λίγο. Είναι αρκετά αναβαθμισμένο το μηχανάκι. Στο οπτικό του κομμάτι, βλέποντας και τις δύο μοτοσυκλέτες, δεν θα παρατηρήσουμε αλλαγές. Οι ουσιώδεις αλλαγές έχουν γίνει στον κινητήρα, στις αναρτήσεις, στα φρένα του, στην οθόνη και σε αρκετά gadget που έχει η μοτοσυκλέτα. Θα τα πούμε αναλυτικά ένα-ένα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Δημήτρη, να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά. Πες μας λίγο κάποια πράγματα για τον κινητήρα. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε ένα κινητήρα 946 κυβικών εκατοστών, με εξατάχητο κυβότιο, όπως προφανώς και το 800. Είναι δικύλινδρος? Είναι δικύλινδρος σε σειρά. Quick Shifter Plus και για ανέβασμα και για κατέβασμα. Με πολύ περισσότερη ροπή σε σχέση του 800. Την αποδίδει από χαμηλά, πώς είναι στην αίσθηση? Την αποδίδει από χαμηλά. Και με ό,τι σχέση και να έχει στο κυβότιο, ανοίγοντας τον γκάζι, εξοντονίζεται πραγματικά. Άρα δεν είναι απλά ένα λίγο πιο γρήγορο 800, είναι το flagship με τελείως άλλο κινητήρα. Δηλαδή, επειδή μου το είπες και στην αντιπροσωπεία όταν ήρθα, θα δεις άλλο μηχανάκι, μου είπες. Ακριβώς. Όντως, είναι άλλη μοτοσυκλέτα. Έχουν στήσει μια πολύ δυνατή πλατφόρμα πάνω στο 1000 και αυτό έχει ως αποτέλεσμα την τόσο τρομερή αναβάθμιση αυτής της μοτοσυκλέτας. Τόσο στον κινητήρα όσο και στην υπόλοιπη. Δημήτρη, έχουμε και άλλη χαρτογράφηση εδώ? Έχουμε άλλη χαρτογράφηση, έχουμε νέο σώμα ψεκασμού, ό,τι έχει σχέση να κάνει με τον κινητήρα, και αναβαθμισμένα λογισμικά. Μάλιστα. Που θα τα πούμε μετά και με την οθόνη, έτσι, πώς συνδέονται και τέτοια. Άρα, η αίσθηση που θα έχω σε σχέση ερχόμενος από το 800, ποια θα είναι? Δηλαδή, καλά, προφανώς θα προσπεράσω πολύ πιο γρήγορα, έτσι μιλάμε για άλλο κινητήρα, αλλά κάτι που με ρωτάει πολλοί κόσμος, στο χώμα αυτά τα 115 άλογα μήπως είναι πολλά? Πάντα η υπερβολική υποδύναμη στη χρήση εκτός δρόμου δεν ωφελεί είναι μειονέκτημα στο χώμα, ας πούμε. Αναβάτες. Αλλά δεν έχουμε και 150 άλογα, έτσι. Έχουμε δει και ακριβώς, χωμάτινα. Και για αυτόν τον λόγο υπάρχει και η επιλογή off-road,
η οποία γίνεται ακόμη πιο φιλική η μοτοσυκλέτα, με όχι τόσο άμεση απόκριση στον γκάζι, για να μην τρομάζει, να μην κάνει άτσαλες κινήσεις. Σωστά, γιατί εκεί έχουμε πολύ πιο επικίνδυνο Σαφέστατα. τερέν και το παραμικρό λάθος μπορεί να μας τυχήσει. Το 800, και μιλάω εγώ που δεν είμαι ο σούπερ έμπειρος έτσι, στα χωμάτινα, και είναι η ίδια πλατφόρμα, νιώθω έτσι μια μεγάλη άνεση και εμπιστοσύνη στο μηχανάκι αυτό. Δηλαδή μπορώ να το χειριστώ, εντάξει δεν κάνουμε και μονοπάτια έτσι πολύ απαιτητικά και δεν είναι και γι' αυτό. Αλλά όπου έχω πάει σε χώμα και σε κάπως πιο απαιτητικό χώμα με έχει βγάλει ασπροπρόσωπο το 800. Δηλαδή ποτέ δεν ένιωσα ότι πρόσεξε τον γκάζι, μην το ανοίξεις πολύ γρήγορα, ότι θα έχεις θέμα. Φαντάζομαι το ίδιο μεταφέρεται και στο χιλιάρι. Το ίδιο ισχύει και στο 1000 και όπως προείπαμε, όντως με την ρύθμιση στο off-road η μοτοσυκλέτα προσφέρει τρομερή φιλικότητα στη χρήση εκτός δρόμου. Ωραία, άρα ρυθμίζουμε μετά και ABS, εννοείται traction control. Ακριβώς, σε 3 επίπεδα μας δίνει και τη τέτοια. δυνατότητα είτε να ενεργοποιήσουμε είτε να βάλουμε σε άλλη θέση το traction control ή και το ABS το ακόμη. Άρα έτσι όπως σε το επίπεδα ακούω, λειτουργίας. δεν μου αφαιρεί κάτι από το 800 στο χωμάτινο κομμάτι, το 1000. Όχι, αντιθέτως το βελτιώνει, γιατί και το setup των αναρτήσεων που είναι νέο, με την πλέον ρυθμιζόμενη προφόρτιση στο πίσω αμόρτιστερ είναι χειροκίνητη και πολύ πιο εύκολη, και το 800 είναι, απλά απαιτεί χρήση εργαλείων. Ενώ Σωστά. εδώ Έχουμε την καγιάμπα η οποία έχουμε γυρνάει. την καγιάμπα με τον περιστροφικό το διακόπτη, υδραυλική συμπίεση που Μπράβο. μας φτιάχνει την προφόρτιση του ελευθερίου πολύ πιο γρήγορα, και το πιο σημαντικό είναι και η αναβάθμιση των φρένων. Φρένα. Θα μιλήσουμε και για αυτά παρακάτω. Άρα είπαμε λίγο δύο λόγια για τον κινητήρα, έτσι, και πώς αποδίδει στο χώμα. Φαντάζομαι τώρα όταν πάμε στην άσφαλτο, μετά εντάξει δεν υπάρχει συζήτηση, έτσι, εκεί περισσότερα κυβικά, περισσότερα άλογα, Ακριβώς. καλύτερες επιταχύνσεις. Ακριβώς. Χωρίς σκορτσαρίσματα. Okay. Το παραμικρό. Εδώ να πούμε μια μικρή λεπτομέρεια που η CF Moto αργότερα την έλυσε με updates, και αυτό είναι κάτι πολύ βασικό για μένα, να ακούει η εταιρεία και να λύνει προβλήματα που μπορεί και με updates. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πας πάντα στο συνεργείο, κάποια πράγματα λύνονται, αλλά εντάξει. Καλό είναι τα updates να γίνονται στην επίσημη αντιπροσωπεία. Υπήρχαν κάποια θεματάκια στις πολύ χαμηλές, στο 800 λέω, όταν πρώτο βγήκε. Δηλαδή όταν είσαι με πρώτη ταχύτητα και έχεις 18-20 χιλιόμετρα, κάποια σκορτσαρίσματα λίγο αλλά λύθηκαν με επόμενα updates. Για αυτόν τον λόγο, μεταφέροντας τις πληροφορίες και εμείς προς το εργοστάσιο, έφτιαξαν καινούργια χαρτογράφηση που μας την έδωσαν και σε όσους πελάτες είχαμε το συγκεκριμένο θέμα και λύθηκε. Λοιπόν, ωραία. Όσο είμαστε στο κομμάτι το χωμάτινο, πες μας λίγο τα κιλά της μηχανής του 1000. Πλήρης υγρών, 222 κιλά. 222 κιλά. Που σημαίνει ότι, γιατί νομίζω το 800, διορθώστε με κάτω στα σχόλια, αλλά νομίζω είναι στα 220, 218 με 220, όποιος γνωρίζει ακριβώς ας μου γράψει κάτω. Παίρνεις πολύ περισσότερη μηχανή με πολύ μικρή αύξηση στα κιλά. Αυτό πώς το κατάφεραν? Ήταν όντως μια μαγική συνταγή που έκανε το εργοστάσιο. Η μοτοσυκλέτα και στην οδηγική της συμπεριφορά και στο χώμα και στην άσφαλτο έχει πάρα πολύ γρήγορη απόκριση στις αλλαγές κατεύθυνσης. Αρκετά γρήγορη. Και η αίσθηση της είναι πανάλαφρη. Είναι πανάλαφρη. Αυτό νομίζω, επειδή είμαι από το 800, οφείλεται και στο χαμηλό κέντρο βάρους. Πολύ γιατί σωστά. κρατάμε το ίδιο ντεπόζιτο των 22,5 λίτρων. Έτσι, ακριβώς. Το οποίο είναι χαμηλά και σου δίνει αυτή την αίσθηση ότι είναι χαμηλά το βάρος, έχεις πολύ καλύτερη ισορροπία. Έτσι είναι, και με τον νέο setup των αναρτήσεων που είχαμε πει και προηγουμένως, βοήθησε πάρα πολύ, στήριξε θα έλεγα καλύτερα όλο το φορτίο της μοτοσυκλέτας, με αποτέλεσμα να δίνει πολύ καλύτερη αίσθηση. Να μιλήσουμε λίγο και για τα λάστιχα. Νομίζω ότι έχουμε διαφορές εδώ. Διαστάσεις στο 800 του MTX είναι 21 μπροστά και 18 πίσω, ακτινωτό tubeless. Εδώ έχουμε το κινέζικο λάστιχο πρώτης εφαρμογής, ναι. CST, το οποίο έχουν ακουστεί διάφορα σχόλια. Εγώ θα μιλήσω ειλικρινά. Βέβαια δεν είμαι, και νομίζω ότι δεν είναι και για τον αναβάτη που έχει τη μηχανή στα όρια ή είναι με το γόνατο κάτω στις στροφές. Αυτά είναι λάστιχα που κάνουν τη δουλειά τους αξιοπρεπέστατα. Και κινείται σε όλα τα τερέν. Και κινείται σε όλα τα τερέν. Πες μας λίγο πρώτη τοποθέτηση στο χιλιάρι τώρα τι έχουμε. Πρώτη τοποθέτηση στο χιλιάρι, και εδώ έχουμε 21 εμπρός τροχό και 18 πίσω, με τις ίδιες διαστάσεις ελαστικών. Και φοράει επάνω το μηχανάκι η πρώτη τοποθέτηση Pirelli STR. Okay.
Άρα και εκεί άκουσε η CF Moto. Ακριβώς. Και για πρώτη τοποθέτηση ελαστικά ανταποκρίνεται πάρα πολύ καλά. Εντάξει, είναι premium, έτσι. Ακριβώς. Είναι ένα premium λάστιχο το οποίο συμπεριφέρεται πολύ καλά στην άσφαλτο, Προφανώς. αλλά πας και στα περισσότερα χωμάτινα μονοπάτια χωρίς θέμα. Πολύ σωστά. Έτσι, δεν είπαμε να πάμε σε ένα μέτρο λάσπη τώρα, παιδιά. Εκεί πάμε σε άλλα πράγματα. Εκεί χρειάζεται άλλη χρήση ελαστικού. Άλλη χρήση ελαστικού. Λοιπόν, άρα έχουν ακούσει και στα ελαστικά. Premium και εδώ. Να μιλήσουμε λίγο και για τα φρένα. Που εδώ έχουμε άλλη μια έτσι, αναβάθμιση σε σχέση με το 800. Πες μας λίγο για τα φρένα. Το 800, τα φρένα που έχει η μοτοσυκλέτα είναι της J1 της εταιρείας. Ναι. Είναι θυγατρική της Brembo νομίζω και αυτή. Ναι, ακριβώς. Και εδώ έχουμε Brembo στιλέμα. Brembo στιλέμα, premium και εκεί πιο premium σειρά. δεν γίνεται. Και εδώ μας άκουσαν οι άνθρωποι. Έχουν διαφορά στο φρενάρισμα η μία εταιρεία με την άλλη. Αυτό λίγο για να πω την εμπειρία μου από το 800. Ναι. Εμένα προσωπικά μου άρεσε λίγο το κλιμακωτό δάγκωμα, δεν είχε αυτό το απότομο πολύ δάγκωμα. Δηλαδή ένιωθα μια σιγουριά. Με 2 δάχτυλα συνήθως δουλεύω. Εσύ που την έχεις κυκλοφορήσει αρκετά, πώς είναι η επαφή με το φρένο αυτό? Εδώ είναι η προέκταση τώρα, γιατί το αρχικό δάγκωμα στο 800 είναι πιο φιλικό, αλλά όσο πιέζουμε τα φρένα μας και τα ζορίζουμε, καταλαβαίνουμε εκεί τη διαφορά, ότι κάπου χάνουμε στην απόδοση, κάτι που έρχεται και διορθώνει με αυτή τη σειρά των φρένων. Έχουμε 320 χιλιοστά και εδώ είναι ίδια ακτίνα, έτσι. Ναι, ακριβώς. Άρα μπρος πίσω σαν διατομή είναι το ίδιο, απλά πάμε σε premium... σε premium κατάσταση φρένων. Ωραία, ωραία. Και αυτό πολύ σημαντικό, γιατί τα φρένα είναι ασφάλεια. Παιδιά, έτσι, μηχανή χωρίς φρένα σωστά δεν γίνεται. Άρα και εδώ ένα συν για τη CF Moto. Ωραία. Έτσι, σε πρώτη ματιά βλέπω και το σταμπιλιζατέρ ότι έχει... Εγώ το έχω κάτω, εδώ το έχουμε πάνω. Εδώ είναι στο πάνω μέρος του τιμονιού και ο λόγος είναι ένας. Ρυθμίζει. Άρα μπορούμε να το ρυθμίζουμε κατευθείαν από εδώ. Μαλακό ή σκληρό. Σε σχέση με το 800 που είναι στάνταρ. Δεν ρυθμίζεται καθόλου. Και από κάτω να μπω δεν το ρυθμίζω. Δεν ρυθμίζει καθόλου. Άρα εδώ ρυθμίζουμε. Εδώ είναι ρυθμιζόμενο hard και soft. Ωραία, πολύ ωραία και αυτό. Και επειδή με ρώτησε και ένας φίλος στα σχόλια, είμαστε πολύ ψηλοί στην Ελλάδα. Εγώ έχω βάλει αποστάτες, μου έβαλες αποστάτες δηλαδή και άλλαξε όλη η οδηγική συμπεριφορά. Εδώ, αν βάλουμε αποστάτες, έχουμε θέμα με το stabilizer ή ακολουθεί πάνω? Όχι, ακολουθεί επάνω μέχρι ενός σημείου. Οκ, εντάξει, θα το βάλουμε και 15 πόντους, παιδιά. Τσόπερ δεν θα το κάνουμε. Ωραία. Πόσο ήταν το δικό μου? 5 πόντους ήταν η αύξηση. 5 πόντους. 5 πόντους. Λόγω ότι είσαι και ψηλό παιδί. Επειδή είμαι και ψηλό παιδί, αλλά στην Ελλάδα έχουμε πολλά ψηλά παιδιά, άρα το stabilizer ανεβαίνει και αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω καλύψαμε το εξωτερικό κομμάτι. Να μην ξεχάσω να πω ότι από ό,τι ξέρω η σέλα είναι στα 870, άρα το ύψος είναι το ίδιο. Αν έρχεσαι από το MTX δεν είναι πιο ψηλό απλά επειδή είναι το χιλιάρι. Έτσι είναι στα ίδια. Και η χαμηλή έκδοση είναι νομίζω στα 830. Εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο φεύγει στα 830. Είναι κάποιοι αναβάτες που είναι λίγο πιο κοντοί, πάνε στο 830. Αλλά νομίζω ότι χάνουμε μετά και στην ανάρτηση, έτσι δεν είναι στο 830, στην διαφορά από το έδαφος. Χάνουμε την απόσταση από το έδαφος. Σωστά. Αλλά επί της ουσίας η διαφορά του ύψους που βγαίνει από την ανάρτηση. Φοράνε διαφορετικές αναρτήσεις και κατεβαίνει ομοιόμορφη μοτοσυκλέτα μπρος-πίσω. Όχι μόνο στον μπροστινό της τμήμα. Πολύ ωραία. Να περάσουμε λίγο στα ηλεκτρονικά συστήματα από το 1000. Βεβαίως. Εγώ ερχόμενος από το 800 ξέρω ότι έχει πάρα πολλά ηλεκτρονικά βοηθήματα, riding modes, διάφορα, cornering, ABS. Συνεχίζει το ίδιο και εδώ ή έχουμε κάτι άλλο? Συνεχίζει το ίδιο και στο 1000, στην πιο αναβαθμισμένη του μορφή. Όπως και το cornering ABS της Bosch συνεχίζει να υπάρχει. Το ABS του που ρυθμίζει τα επίπεδα, το traction control ρυθμίζει σε επίπεδο λειτουργίας και σε κάποια riding modes που μας το δίνει, κατά επιλογή να το βγάλουμε και εκτός λειτουργίας. Και στο all terrain νομίζω που είναι έξτρα εδώ. Στο all terrain ακριβώς. Άρα έχουμε traction control από 1 έως 3 που μπορούμε να το αλλάξουμε. Δηλαδή είναι το custom mode που μπορούμε να κάνουμε ακριβώς τη μηχανή, να τη φέρουμε στα μέτρα μας. Στα μέτρα μας όπως το θέλουμε. 100%. Έτσι που πολύ πιο hardcore off-road. Είναι κάτι που το θέλουν βασικό. Εγώ προσωπικά βάζω στο off-road, παιδιά, πάω στο χώμα, πήκα άσφαλτο, στάνταρ και προχωράω. Τώρα οι πιο hardcoreάδες βάζουν στο 2, στο 1, τα σβήνουν τελείως, οκ. Άρα
το ίδιο πακέτο αναβαθμισμένο και εδώ. Πολύ σωστά. Λοιπόν, και κάτι άλλο που ήθελα να σε ρωτήσω από ένα σχόλιο που μου γράψανε κάτω και θα διαβάσω λίγο και θα σου πω ακριβώς. Κάτσε να το βρω. Λοιπόν, είναι ο Μάμαλος 0410 και ρωτάει να εξηγήσουμε λίγο τη μετάβαση στο 1000, από ποια κυβικά μπορείς να μεταβείς σε αυτό και αν είναι απαγορευτικό για κάποιον αρχάριο, που είναι σημαντικό, δηλαδή κάποιος που, εντάξει, υπάρχουν αρχάριοι και αρχάριοι, αρχάριος που δεν έχει οδηγήσει ποτέ μηχανάκι και αρχάριος που έχει ένα 400, ένα 4,5 και θέλει να πάει στο 1000. Πάμε πρώτα με κάποιον που δεν έχει επαφή με τη μηχανή. Ωραία. Για κάποιον άνθρωπο που δεν έχει επαφή με μοτοσυκλέτα γενικότερα, θα καλύτερο και προτιμότερο να επιλέξει κάτι λίγο πιο χαμηλό σε κυβικά. Γι' αυτό τον λόγο και η CF Moto διαθέτει adventure μοτοσυκλέτα με αρκετές ικανότητες, από το MT το 4,5. Το πρώτο σε πωλήσεις στην Ελλάδα στην κατηγορία του, μπορείς άνετα να πας αυτό, αν είσαι τελείως αρχάριος, έτσι. Εκεί βασικά μπορείς να κινηθείς σε ό,τι επίπεδο ναβάτη και να είσαι. Πραγματικά. Σωστό. Είναι ευκολοδίγητο και συγχωρεί γενικά το μηχανάκι. Αν κάποιος ναβάτης έχει μοτοσυκλέτα 400-450 κυβικών, ναι, μπορεί να κάνει μετάβαση άνετα, διότι και από τα riding modes το μηχανάκι και μάλιστα βάζοντάς σου στο rail, ρίχνει την απόδοσή του. Ρίχνει την απόδοσή του και γίνεται αρκετά πιο φιλικό. Σωστά. Ακόμη πιο φιλικό το μηχανάκι. Σωστά. Πολύ ωραία. Κάποιος από το 800 σίγουρα πάει στο 1000, έτσι. Στο 800 κατευθείαν πάμε ή πάλι θέλουμε μια εμπειρία. Και αυτό συγχωρεί το μηχανάκι, έτσι είναι ευκολοδίγητο. Συγχωρεί. Έτσι. Απλά δεν είναι πάντα μόνο το γκάζι, είναι και ο όγκος της μοτοσυκλέτας και το βάρος που πρέπει να διαχειριστεί κάποιος οδηγός. Σωστό. Και ο αναβάτης, έτσι, ο αρχάριος, όταν λέμε αρχάριος, ο οποίος θέλει να το προσεγγίσει και να το μάθει, μπορεί, νομίζω, η γνώμη δικιά μου, και στο 800 κατευθείαν. Ναι. Αρκεί να μην κάνουμε ταρζανιές που λέμε και να νομίζουμε ότι είναι σκούτερ. Ωραία, πολύ ωραία. Πάμε λίγο στην οθόνη. Εγώ έχω 7 ίντσες εδώ. Εδώ τι έχουμε? 8 ίντσον οθόνη. 8 ίντσον. Αφής. Αφής. Μεγάλη υπόθεση, ρε παιδιά, αυτό. Μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη υπόθεση, γιατί καλό είναι και ήταν αρκετά εύκολο το μενού και εδώ να τα χειρίζεσαι εδώ, αλλά ό,τι βλέπεις να το πατάς, επειδή έχουμε μάθει από τα κινητά, νομίζω είναι ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Βλέπεις κάτι, το πατάς, αλλάζεις κατευθείαν το setting που θέλεις και το βρίσκεις. Εντάξει, την οθόνη θα τη δούμε λίγο και πιο διεξοδικά αργότερα. Εξάλλου η οθόνη και αφής, αλλά και από το χειριστήριο. Ναι, δεν είναι μόνο αφής, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, έτσι. Τηλέφωνα, Spotify, νομίζω συνδέεται με Android ή με iOS. Κάνουμε project κατευθείαν το χάρτη και πλέον, επειδή έχουμε iOS, έχουμε Google Maps, έτσι, navigation με Google Maps, οπότε δεν χρειάζονται μπαράκια, δεν χρειάζονται έξτρα εξοπλισμός, είναι όλα εκεί. Εφαρμοσμένα επάνω στο όργανο. Για μένα, επειδή σκέφτομαι να πάω από εδώ, πέρα από τη μηχανή και όλο το πακέτο, ένα μεγάλο selling point ήταν αυτό. Επειδή είμαι και γκατζετάκιας εγώ γενικότερα, έτσι, δεν είναι μόνο η μηχανή, πρέπει να είναι και να φαίνεται κιόλας που λέμε, ωραία. Ωραία, μάλιστα. Άρα καλύψαμε και το κομμάτι στα ηλεκτρονικά συστήματα, να δούμε και την οθόνη λίγο, να μας τη δείξεις λίγο σε λεπτομέρεια, γιατί ενδιαφέρει τον κόσμο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να και η οθόνη που συζητούσαμε, έτσι. Ακριβώς. 8 ίντσες. Πες και μας με λίγο ελληνικό μενού. Και ελληνικό μενού, παιδιά. Λοιπόν, βλέπω εδώ ενεργό, ανενεργό, αυτά είναι για τα άλλα. Πες τα μας εσύ καλύτερα. Λοιπόν, στην αρχική οθόνη έχουμε το στροφόμετρό μας, τα χιλιόμετρα, την ταχύτητα που τρέχουμε, ένδειξη ταχυτήτων, πιέσεις ελαστικών και θερμοκρασία ελαστικών. Επίσης βλέπουμε ότι είναι ανενεργό τα grip, το θερμαινόμενο το κάθισμα, και το riding mode, όπως το αναφέρει στο ελληνικό μενού, είναι στο κανονικό. Πάμε λίγο να δούμε και το μενού του λίγο πιο αναλυτικά. Η οθόνη αυτής που λέγαμε. Λοιπόν, μπαίνοντας μέσα, εδώ πάμε για την πλοήγηση, απλά δεν έχει συνδεθεί ακόμα. Άρα εδώ στο μισό, αν το συνδέσω, θα βλέπω το χάρτη και κανονικά navigation, έτσι. Ακριβώς. Εδώ βλέπω πίεση ελαστικών, Πίεση ελαστικών και θερμοκρασία ελαστικών. Ωραία. Που εμφανίζεται μόλις ξεκινήσει η μοτοσυκλέτα. Και πάμε στο βασικό του μενού. Βλέπουμε μια οθόνη η οποία... Είναι ένα tablet στην ουσία. Ένα tablet είναι επί της ουσίας. Οι ρυθμίσεις, στην επιλογή ρυθμίσεων μπορούμε να επιλέξουμε σε τι riding mode θα βάλουμε το μηχανάκι, εκτός δρόμου, βροχερό όπως το αναφέρει, παντός εδάφους. Ωραία, αυτό είναι το all terrain που είπαμε, που το κάνουμε custom, το κάνουμε ό,τι θέλουμε βασικά, το χτίζουμε στα μέτρα όπως μας. θέλουμε τη μοτοσυκλέτα.
Στο κανονικό του λοιπόν, μας δίνει να ρυθμίσουμε το traction ενεργό Traction ή κλειστό. control, ναι, οκ. Άρα on-off εδώ. Ακριβώς. Ας πούμε, αν πάμε στο βροχερό, δεν μας αφήνει να πειράξουμε κάτι. Ωραία. Αντίθετα, αν πάμε στο εκτός δρόμου, μας αφήνει να επιλέξουμε το traction control σε 4 επίπεδα, τι θέλουμε να βάλουμε. Άρα ο φίλος μας ρώτησε, του πατάει βροχερός και πάει άφοβα. Ακριβώς. Ωραία. Γιατί δεν αφήνει να επέμβει στη μοτοσυκλέτα. Ωραία, ωραία. Σε κρατάει safe. Όπως και στο ABS. Ωραία. Το οποίο μπορούμε να απενεργοποιήσουμε το πίσω ή το μπροστά. Σωστά. Ωραία. Λοιπόν, εδώ, στη συγκεκριμένη ρύθμιση στο εκτός δρόμου, μας αφήνει να απενεργοποιήσουμε μόνο του πίσω τροχού. Οκ. Για ευνόητους λόγους. Πρέπει να πάμε στο all terrain για να το κάνουμε Ακριβώς. ακριβώς ό,τι θέλουμε. Έτσι. Πολύ ωραία. Τα υπόλοιπα αυτά εδώ. Σε αυτή την παράμετρο είναι οι ρυθμίσεις που βλέπουμε και για τα grip και για το κάθισμα, για το shifter να είναι ενεργοποιημένο ή όχι. Flash Πολύ εκπαίδευση. σημαντικό αυτό, Ναι. παιδιά. Το έχουν και τα αυτοκίνητα. Έτσι, κάτι γίνεται, πατάμε φρένο, ανάβουν τα αλάρμ Ανάβουν κατευθείαν. τα αλάρμ κατευθείαν και σε ειδοποιούμε φρένα τους πίσω. πανικού. Μπράβο. Η Αυτό είναι εφαρμο- ένα μεγάλο πλάσ για μένα και Ακριβώς. θέμα ασφάλειας. Έτσι. Λοιπόν, στη συνέχεια είναι οι συνδεσιμότητες που μπορούμε να έχουμε με ακουστικά, τηλέφωνο. Έτσι, κάρντο στο κράνος ή σένα συνεργάζεται με όλα αυτά, να φανταστώ έτσι Μπράβο. άψογα. Η επόμενη παράμετρος στα volume, τέλος πάντων, τηλέφωνο. Εδώ είναι τα πολυμέσα Είναι και τα πολυμέσα. θέλουμε πιο δυνατά το τηλέφωνο, τα μέσα, θέλουμε το CarPlay, όλα αυτά ρυθμίζονται Πολύ- για να μην μας ενοχλούν. Πολύ, πολύ σωστά. Η επόμενη οθόνη, Οκ. φωτεινότητα αυτόματη να είναι ενεργοποιημένη, μέγεθος γραμματοσυράς, λειτουργία οθόνης smart ή απλό, υπενθύμηση αλλαγής είναι για το στροφόμετρο που να αρχίσει να μας βγάζει κόκκινο. Εμένα που περνάνε τα χρόνια τώρα, δηλαδή αν το βάλω εδώ στην μεγάλη γραμματοσυρά, τι γίνεται, grande. Για να το δούμε. Grande. Βέβαια, εντάξει, τώρα βλέπω. Αλλάζει. Τώρα βλέπω. Μάλιστα, ωραία. Και παρακάτω. Οι πληροφορίες οργάνων που εδώ επί της ουσίας μας αφήνει να πάμε να επιλέξουμε τι θέλουμε να βλέπουμε στην αρχική οθόνη, μενού 1, συγγνώμη, 2, 3. Ωραία, άρα είναι οι γρήγορες πληροφορίες Οι που έχουμε σε γρήγορες όλες τις... πληροφορίες. Μπράβο. Πολύ σωστά. Επίσης ένα συν που έχουμε τώρα, βλέπω εδώ, σε όλα τα μενού βλέπουμε τι ταχύτητα έχουμε και τα χιλιόμετρα. Ακριβώς. Που είναι βασικό και Ναι. αυτό. Και αυτό ένα συν. Το traction control του Στο ίδιο σημείο με το 800. στο ίδιο σημείο με το 800. Στο info μέσα επιλέγουμε την ένταση οδηγώντας, δηλαδή δεν χρειάζεται να μπούμε σε πολυπλοκότητες μέσα στην οθόνη. Πατώντας το F9 ενεργοποιούμε το επίπεδο που θέλουμε στα Heated θερμενόμενα grips, ναι. και στο Και έχουμε κάθισμα. και σέλα εδώ, έτσι, Και θερμενόμενη. έχουμε και σέλα θερμενόμενη. Μπράβο, όλα τα έξτρα κουμπωμένα. Και τα grip θερμενόμενα στη βασική Ερώτηση, Δημήτρη, επειδή και πολλοί κόσμος δεν το ήξερε αυτό και για το 800. Στο 800, αν κρατήσεις πατημένο το M, βγαίνει το ABS κατευθείαν. Είναι ένα γρήγορο κουμπί για να Είναι βγάλουμε ένα το γρήγορο ABS. κουμπί, Δεν επανεργοποιείς χρειάζεται το να μπούμε ABS. σε 10 μενού για να το Όχι, κάνουμε αυτό όχι. το πράγμα. Γίνεται- Το οποίο ισχύει και στο χιλιάρι τώρα, έτσι. Ναι, Ωραία. ακριβώς. Άρα κρατάμε 3-4 δευτερόλεπτα το M και βγαίνει το ABS. Πολύ σωστά, Γιάννη. Και να δούμε αν έχουμε ξεχάσει κάτι άλλο. Το τηλέφωνο μας βγάζει τον τηλεφωνικό κατάλογο, πληκτρολόγιο στην οθόνη, τελευταίες κλήσεις που είχαμε. Τέλεια. Και μουσική λίγο, εδώ βλέπουμε τι μουσική παίζουμε. Παίζουμε αρκεί να Τώρα δεν παίζουμε είμαστε κάτι, αλλά είναι το τηλέφωνο μας, βέβαια. βλέπω εδώ. Είναι συνδεδεμένο η συσκευή μας και μπορεί να παίξει. Άρα Spotify, YouTube Music, ό,τι πλατφόρμα δουλεύετε, τα βλέπετε κατευθείαν εδώ. Επίσης χειρίζεσαι και τη φωνή από εδώ, στο δικό μου τουλάχιστον στο κάρντο, πάνω κάτω από τη μουσική, από το τιμόνι. Και ανοίγεις, κλείνεις και την κλίση σου. Έτσι, κλείσει, αλλάζουμε τραγούδια, δεν παίρνουμε δηλαδή τα χέρια μας να σκαλίζουμε Να εδώ το πέρα καντράμε. όσο οδηγούμε. Έτσι. Αυτό όσο είμαστε σταματημένοι είναι μια μεγάλη ευκολία. Όσο είμαστε εν κινήσει, τα πάντα μπορούν να γίνουν και από το τιμόνι. Πολύ βασικό. Manual. Στο motoplay του, όπως είπαμε και πριν, το map box, τις ρυθμίσεις Οι πληροφορίες και οχήματος βλέπουμε πληροφορίες για... οχήματος. Okay. Εδώ έχουμε λίγο πιο περισσότερη ανάλυση πληροφοριών.
Μας λέει, ας πούμε, για τη συντήρησή του, Πόσα χιλιόμετρα για το σέρβις μας, ας πόσα πούμε. χιλιόμετρα για το service, την αυτονομία μας στο range που βρίσκεται, το βολτάζ της μπαταρίας και αυτό που βλέπαμε και στην δεύτερη οθόνη πέραν του αρχικού μενού για τις πιέσεις των ελαστικών. Δεύτερη παράμετρος, πιο ανάλυση στο οδόμετρο, trip 1, trip 2, που από εδώ μέσα μηδενίζουμε και τα trip. Okay. Αυτά συνεχίζουμε και τα βλέπουμε και στο app της CF Moto, έτσι. Ακριβώς. Γιατί να πούμε ότι το T-Box συνεχίζει και εδώ. Οπότε, ό,τι ταξίδια κάνουμε και αυτά στο app της CF Moto θα τα δούμε αναλυτικά. Πολύ πόσα σωστά. χιλιόμετρα κάναμε. Έχει μέχρι και το αν η οδήγηση ήταν επιθετική, αν ήμασταν χαλαροί. Οπότε Ό,τι βλέπουμε δεδομένα έχει γράψει όλα η τα μοτοσυκλέτα. δεδομένα που κρατάει. Ωραία, τέλεια. Και το τρίτο είναι τα warnings. Αν κάτι δεν πάει καλά, μας το εμφανίζει εδώ ή όποια ενημέρωση και ειδοποίηση. Έχουμε και θερμοκρασία κινητήρα εδώ, Έχουμε έτσι. θερμοκρασία κινητήρα. Okay. Η οποία βγαίνει και στο αρχικό μας μενού. Εδώ. Δημήτρη, μια ερώτηση τώρα Ναι. σχετική με αυτό, αλλά γενικά εσύ θα τα ξέρεις. Πρέπει να ζεστάνω το μηχανάκι μου πριν ξεκινήσω, ή μπορώ να ξεκινήσω, ας πούμε, στο λεπτό? Γίνει πολύ καλή ερώτηση. Πρέπει να ζεσταθεί λίγο. Απλά πάρα πολλοί αναβάτες κάνουν το λάθος και αφήνουν τη μοτοσυκλέτα να δουλεύει 4 και 5 λεπτά δηλαδή, που δεν έχει κανένα νόημα. Ένας χρόνος 1-1,5 λεπτό, δηλαδή βάζουμε μπροστά τη μοτοσυκλέτα, βάζουμε κράνος, γάνθια, ξεκινάμε. Σιγά σιγά. Okay. Γιατί θεωρώ πως το καλύτερο ζέσταμα είναι να κάνουμε και την ψήξη παράλληλα. Σωστά. Ξεκινάμε ομαλά και όταν φτάσουμε σε θερμοκρασία λειτουργίας. Ποια είναι η θερμοκρασία, ας πούμε, πρέπει να πάμε 40 βαθμούς για να πούμε ότι. Η θερμοκρασία λειτουργίας της συγκεκριμένης μοτοσυκλέτας είναι 86-85 βαθμούς. Okay. Από εκεί και μετά, όταν πιάσουμε αυτή τη θερμοκρασία, μπορούμε να ανοίξουμε τη μοτοσυκλέτα μας. Ωραία. Άρα ξεκινάμε και με χαμηλότερη θερμοκρασία, αλλά μπορούμε να έχουμε όλο το εύρος του γκαζιού στους 86 Ακριβώς. και πάνω. Αυτό φυσικά εξαρτάται και από τις εξωτερικές θερμοκρασίες. Γιατί αν είναι κρύο πάρα πολύ, σωστά. θα δώσουμε περισσότερο χρόνο. Ωραία. Αυτό που προαναφέραμε απαιτεί. Είναι καλό να γίνεται σε θερμοκρασίες 20 βαθμών και πάνω. Ωραία. Εντάξει, νομίζω δώσαμε όλο το πακέτο των πληροφοριών. Με προβλημάτισε, η αλήθεια είναι πάρα πολύ ήδη πριν το καβαλήσω. Η αλήθεια είναι αυτή. Και θα δούμε. Θα το πάρω τελικά το 1000 ή θα μείνω με το 800. Για να δούμε. Να συμπληρώσουμε κάτι για την οθόνη. Βεβαίως. Ότι έχει πολύ καλή φωτεινότητα ακόμη και στον ήλιο. Σωστά. Αλλά καλά τα λες, τώρα είμαστε σκιά. Δεν πάμε λίγο να τη δούμε και στον ήλιο? Εννοείται. Λοιπόν, ήρθαμε και στον ήλιο και όντως την πρώτη ματιά βλέπω πάρα πολύ καθαρά. Και σε κάθε γωνία. Ναι. Δηλαδή είναι απίστευτο αυτό που έχουν κάνει τώρα. Ωραία. Και από το feedback που έχω με το πρώτο βίντεο της παρουσίασης του 800, βλέπω ότι πολλοί κόσμος έχει ακόμα λίγο την απορία, θα μου βγει καλό το μηχανάκι? Εσύ σαν μηχανικός από τη CF Moto χρόνια, από αυτά που έχεις δει, θέλω να μου πεις πώς βλέπεις τον κινητήρα? Το πιο σημαντικό κομμάτι είναι ότι δεν μας έχουν απασχολήσει οι μοτοσυκλέτες της CF Moto με προβλήματα. Του στυλ, όπως είχαμε προαναφέρει, με κάποιες τρύπες χαμηλά που με update λύθηκαν, έχουμε μείνει εκεί. Άρα σκεφτείτε ότι σε μια μοτοσυκλέτα που έχουν δώσει τα πάντα στην κατασκευή της και έχει και 3 χρόνια εγγύηση. 3 χρόνια εγγύηση, έχεις το κεφάλι σου ήσυχο. Ακριβώς. Και νομίζω έχουμε πλέον CF Moto που έχουν πολλά χιλιόμετρα. Γιατί στην αρχή είχαμε το αφήγημα ότι ξέρεις, εντάξει, έχουν κάνει 10.000 χιλιόμετρα. Ακριβώς. Αλλά έχουμε μοτοσυκλέτες με πάρα πολλές χιλιάδες χιλιόμετρα. Πολύ σωστά. Και από ό,τι λες, στην αντιπροσωπεία έρχονται για τα τακτικά τους service. Για τα τακτικά τους service. Πες μας λίγο τώρα, μια που πιάσαμε αυτό, τα τακτικά service. Δηλαδή παίρνω το 1000. Πότε έρχομαι σε σένα να το φτιάξω? Το πρώτο service μας είναι στα 1000 χιλιόμετρα, το τυπικό του. Ο επόμενος σταθμός service είναι στις 15. 15.000, ωραία. Αλλά οι περισσότεροι οδηγοί και αναβάτες επιλέγουν και το κάνουμε κάπου στη μέση. Ωραία. Γιατί είναι είτε στα χιλιόμετρα είτε στον χρόνο. Εντάξει. Άρα επίσημα η CF Moto δίνει 15.000 χιλιόμετρα, αλλά εξαρτάται λίγο και από τη χρήση. Έτσι, άμα είμαστε στα χωμάτινα συνέχεια και εγώ θα πάω λίγο στον Δημήτρη και θα του πω: Δημήτρη, ρίξε μια ματιά, δεν κάνουμε service, απλά ελέγχουμε λίγο, σφίγγουμε κάποια πράγματα. Βεβαίως. Να είμαστε όπως και σε όλες τις μηχανές. Άρα 1000 χιλιόμετρα, 15.000. Μετά πάει ανά 15. Ανά 15.000 χιλιόμετρα. Είναι στάνταρ. Επειδή πιάσαμε το κομμάτι με τα service, τι γίνεται με ανταλλακτικά, πόσο δυνατά μπαίνει στην αγορά η CF Moto, υποδομές, δηλαδή νομίζω έχουμε ήδη ένα μεγάλο δίκτυο σε όλη την Ελλάδα. Ακριβώς. Και γενικά στην Ευρώπη και νομίζω
με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Με πολύ γρήγορους ρυθμούς, γι' αυτό και η ελληνική αντιπροσωπεία, η Movus, έχει επενδύσει ένα πολύ μεγάλο μέρος σε νέες εγκαταστάσεις που θα είναι... Θα είναι τα πράγματα Ελλάδα δηλαδή και κατευθείαν... Και τώρα είναι. Και τώρα είναι, απλά ανεβαίνει ο όγκος και των ανταλλακτικών. Γιατί η CF Moto, ας μην ξεχνάμε ότι δεν έχει μόνο μοτοσυκλέτες, έχει και τα τετράροδα που είναι πολύ σημαντικό κομμάτι και το ATV και τα UTV που είναι ένα πολύ μεγάλο και σημαντικό κομμάτι και κεφάλαιο της εταιρείας και γι' αυτόν τον λόγο επενδύει σε νέες εγκαταστάσεις και προσωπικό. Και ό,τι πρέπει για την γεωγραφία της Ελλάδας, έτσι, αυτά τα ATV, έτσι, όλα τα σημείο, χωριά μας, ορεινά, έτσι, δηλαδή... Ακριβώς. Πολύ ωραία. Μιας που μιλάμε για χιλιόμετρα λίγο, κάτι πήρε το αυτί μου για το 4,5. Νομίζω τρέχει κάτι πολύ ωραίο από την CF. Θες να μας πεις λίγο γι' αυτό? Βεβαίως. Η CF Ελλάδας έβγαλε ένα promotion, να το πούμε απλά, για όποιον ιδιοκτήτη MT4,5 έχει τα περισσότερα χιλιόμετρα στην Ελλάδα, πιστοποιημένα τα περισσότερα χιλιόμετρα, δίνει τη μοτοσυκλέτα του πίσω και του δίνουν μια καινούρια με το κλειδάκι στο χέρι. Δηλαδή παίρνω τα βουνά με 6%, παίρνω μηχανή με 6%, παίρνω τα βουνά, γυρνάω όλη την Ελλάδα, βγάζω φωτογραφία τα χιλιόμετρα, τα πάω στη CF Moto και λέω παιδιά έχω 120.000 χιλιόμετρα και μου δίνει καινούριο 4,5. Ακριβώς, η πιστοποίηση βασικά γίνεται και με φωτογραφία αλλά και σε κάθε εξουδοτημένο σημείο σέρβις στην Ελλάδα και όποιος τυχερός έχει γράψει τα περισσότερα χιλιόμετρα, φεύγει με μια καινούργια μοτοσυκλέτα. Άρα, παιδιά, αγοράστε CF και πάρτε εθνικές, βουνά, τρέξτε, κάντε χιλιόμετρα και η CF σας δίνει ένα καινούργιο... Μια καινούργια μοτοσυκλέτα. MT450. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ σαν κίνηση αυτό. Είναι φανταστική κίνηση, καταπληκτική και πρωτοποριακή για την Ελλάδα. Είναι promotion και δίνεις κάτι και πίσω στο κοινό. Έτσι. Δεν βλέπω μια διαφήμιση που κοστίζει 100.000 ευρώ και δεν παίρνω καμία αξία. Ακριβώς. Είμαι πολύ φαν τέτοιων promotion. Και νομίζω διοργανώνει και εκδρομές, κάποια συγκεντρώσεις CF Moto. Διοργανώνει κάθε χρόνο και εκδρομές και βόλτες. Και αυτό που πρέπει να τονίσουμε λίγο για φέτος, ότι ξεκινάει και η εμπλοκή στο αγωνιστικό κομμάτι, επιλέγοντας δύο από τους κορυφαίους οδηγούς της Ελλάδας, τον Παναγιώτη τον Κουζή και τον Γιώργο τον Κοινωνά. Ο Παναγιώτης ο Κουζής θα συμμετάσχει με MT-6 800 και ο Γιώργος ο Κοινωνάς με MT-4,5 που θα τρέξουν το Ελλάς Rally, θα τρέξουν το 24ωρο Rally και καλώς χρόνο των πραγμάτων και στη Ρουμανία το Romaniac, το Hard Enduro. Που με το 4,5 να φανταστώ. Με το 4,5 και με το 800, διότι τα τελευταία χρόνια έχει δημιουργηθεί η κατηγορία στο Romaniac για τις Big On Off μοτοσυκλέτες και έχουμε δύο πολύ δυνατά όπλα να στηρίξουν την προσπάθεια της Ελλάδας και της ελληνικής αντιπροσωπείας. Πολύ ωραία. Αυτά όλα είναι καλοδεχούμενα στον χώρο της μοτοσυκλέτας και εγώ χαίρομαι να τα βλέπω γενικά. Να με καλέσει και εμένα σε κανένα τέτοιο event. Έτσι. Πολύ ευχαρίστως, Γιάννη. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη αυτή. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να απαντήσαμε σε αρκετές από τις ερωτήσεις. Ό,τι άλλο δεν έχουμε πει και σίγουρα κάτι θα έχουμε ξεχάσει, γράψτε κάτω στα σχόλια για να μπορέσω να μιλήσω με τον Δημήτρη και να σας τα απαντήσω από επίσημα χείλη. Οπότε αυτά από εμάς τώρα. Λοιπόν, Δημήτρη, τα είπαμε νομίζω για τη μηχανή, θα πούμε κι άλλα. Πες μας λίγο τώρα και τη διαφορά και το πιο ουσιαστικό, έτσι. Πόσο αγοράζουμε το 1000 το MTX? Το 1000 το MTX η τιμή του είναι στα 10.990 και το MTX το 800 στα 8.990 που συνεχίζει ακόμη. Και πουλάει σαν τρελό κι αυτό, έτσι, εκτός από το 4,5 που έχει ξεφύγει στις πωλήσεις, νομίζω είναι νούμερο 1. Και φυσικά οι τιμές που προαναφέραμε αφορούν και τις δύο εκδόσεις, και το ψηλό και το χαμηλό. Ωραία. Άρα είτε είστε κοντούλης είτε πιο ψηλός, 19,90. Και νομίζω για το πακέτο αυτό είναι φοβερή τιμή, έτσι. Είναι premium μηχανάκι με 11 χιλιάρικα, παιδιά. Είναι premium μοτοσυκλέτα ακριβώς με 11 χιλιάρικα, κάτι που όντως ήταν και η μεγαλύτερη έκπληξη στο τέλος της ημέρας. Τα είπαμε ωραία εδώ, τεχνικά χαρακτηριστικά, κινητήρες και τέτοια. Θέλω να το πάρω να το οδηγήσω όμως, να το δείξω και στον κόσμο και να πω και εγώ τη δικιά μου γνώμη, χωρίς να έχω ένα μηχανικό της CF Moto δίπλα, αφιλτράριστα. Θα το πάρω, θα το δω και θα σας πω αν όντως έχει δίκιο ο Δημήτρης. Που στο 800 είχε δίκιο ο Δημήτρης. Έχεις δίκιο, Γιάννη. Μπορείς και ο κάθε υποψήφιος αγοραστής να έρθει στο κατάστημά μας και να κάνει test drive τη μοτοσυκλέτα, το MTX 1000. Πού έρχομαι γι' αυτό?
Στη Λάρισα η Ρόμ Πολυτεχνείου 144. Ωραία. Με τα απαραίτητα έγγραφα και τον απαραίτητο εξοπλισμό, εννοείται, παιδιά, γιατί η ασφάλεια είναι πάνω απ' όλα. Οπότε Μπορεί να την οδηγήσει κιόλας. να την οδηγήσουμε. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, γιατί αν δεν μπορείς να αγοράσεις κάτι αν δεν το οδηγήσεις, έτσι. Έτσι. Ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για Και αυτή εγώ τη σε ευχαριστώ, συνέντευξη. Γιάννη μου. Και θα τα ξαναπούμε. Βεβαίως. Σε απίστευτο βάθμο. Ναι. Λοιπόν, το ξανακάνουμε πάλι. Δικύλινδρο στη σειρά, δεν είναι? Δικύλινδρο στη σειρά. Πόσα, 946. One space on the memory card. Τι? One space on the memory card. Τι λες τώρα? Το έγραψε.